Δόξα Συ, το δείξαντι το φως, δόξα εν υψής της Θεόν, και επί γης ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Και πάλι σήμερα μαζί, αδελφοί μου αγαπητοί, για να εντρυφήσουμε στο Ιερό Ευαγγελικό Ανάγνωσμα, να εμβαθύνουμε σε αυτά που μας λέγει ο Κύριος και να τα κάνουμε υπόθεση της δικής μας, της προσωπικής μας ζωής. Κυριακή 8η Λουκά. Αναφέρεται στην παραβολή του καλού Σαμαρίτου. Είναι γνωστή η παραβολή και πολλές φορές όλοι μας έχουμε κάνει σκέψεις πάνω εις αυτό το θέμα. Αλλά όμως μας αγγίζουν αυτές οι σκέψεις. Μας αγγίζουν οι λόγοι του Κυρίου όπως μέσα από την παραβολή τους εξέθεσε στο νομικό ο οποίος τον πλησίασε. Ας ακούσουμε λοιπόν το Ιερόν Ευαγγελικόν Ανάγνωσμα, ας το απολαύσουμε εις το αρχαίον κείμενον όπως μας το παρουσιάζει ο Ιερότατος Απόστολος και Ευαγγελιστής Λουκάς και ας το ακούσουμε και στην νεοελληνική γλώσσα για να το κατανοήσουμε ακόμα καλύτερα και τέλος να κάνουμε ορισμένες σκέψεις και κάποιες εις βάθος αναλύσεις πάνω σε αυτά τα οποία μας παρέχει ως σωτήρια ευκαιρία ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Και ιδού νομικός της ανέστη εκπειράζων αυτών και λέγον «Διδάσκαλε, τι ποιήσας ζωήν αιώνιον κληρονομήσω». Ο δε είπε προς αυτόν «Εν το νόμο τι γέγραπτε, πώς αναγινώσκεις». Ο δε αποκριθείς είπεν «Αγαπήσεις Κύριον τον Θεόν σου εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της ισχύος σου και εξ όλης της διανοίας σου και των πλησίων σου ως εαυτόν». Είπε δε αυτό, ορθώς απεκρίθης, τούτο πει και ζήσει. Ο δε θέλων δικαιούνε αυτόν, είπε προς τον Ιησούν. Και τι εστί μου πλησίον. Υπολαβών δε ο Ιησούς είπεν, άνθρωπος της κατέβαινεν από Ιερουσαλήμ εις Ιεριχώ και ληστές περιέπεσεν. Ή και εκδίσαντες αυτόν και πληγάς επιθέντες, απήλθον αφέντες οι μηθανοί την χάνοντα. Κατά συγκυρίαν δε ιερεύστης κατέβαινεν εν τη οδό εκείνη και ειδών αυτόν αντιπαρήλθεν. Ομοίως δε και Λεβίτης γενόμενος κατά των τόπων ελθόν και ειδών αντιπαρήλθεν. Σαμαρίτης δε της οδεύων ήλθε κατά αυτόν και ειδών αυτόν ευσπλαχνίστη και προσελθόν κατέδισε τα τραύματα αυτού επιχαίων έλεων και ίνων. Επιβιβάσας δε αυτόν επί το ίδιον κτίνος, ήγαγεν αυτόν εις πανδοχείων και επεμελήθη αυτού. Και επί την αύριον εξελθόν, εκβαλών 2 δινάρια, έδωκε το πανδοχή και είπεν αυτό, επιμελήθητη αυτού. Και ό,τι αν προσδαπανίσεις, εγώ εν το επανέρχεσθέ με αποδώσωση. Τίσουν τούτων των 3 πλησίων δοκίσει γεγονένε του εμπεσόντος εις τους ληστάς, ο δε είπε, «Ο ποιήσας το έλεος με ταυτού», είπενουν αυτό Ιησούς, «πορεύου κι εσύ και ποιη ομοίως». Κάποιος νομοδιδάσκαλος παρουσιάστηκε μπροστά στον Ιησού Χριστό και τον ερώτησε, ίσως όπως νόμισε ο δύστιχος εκείνος άνθρωπος, για να φέρει τον Ιησού Χριστό σε δύσκολη θέση. «Διδάσκαλε, τι πρέπει να κάνω για να κερδίσω την αιώνια βασιλεία, την αιώνια ζωή?» Και ο Ιησούς τον ρώτησε, «Τι γράφει ο νόμος? Έχεις διαβάσει τον νόμο?» Και εκείνος απάντησε θετικά, «Γνωρίζω τι γράφει ο νόμος, να αγαπάς
τον Κύριο και Θεό σου με όλη την καρδιά σου, με όλη την ψυχή σου, με όλη τη δύναμή σου, με όλο το είναι σου και των πλησίων σου σαν τον εαυτό σου. Ωραία του απαντάει ο Ιησούς Χριστός. Αυτό κάνε και θα κερδίσεις την αιώνια ζωή. Εκείνος όμως συνέχισε τον διάλογο με τον Ιησού Χριστό. Μα όλα αυτά τα έχω κάνει. Πες μου όμως ποιος είναι ο πλησίον μου. Τι εστί πλησίον μου. Τότε ο Ιησούς Χριστός πήρε αφορμή από αυτό το ερώτημα και είπε αυτή την ωραιοτάτη παραβολή, η οποία διαχρονικά κεντρίζει το ενδιαφέρον, αναμοχλεύει καρδιές και συνειδήσεις και μας θέτει όλους, αδελφοί μου, ενώπιον των ευθυνών μας, αν θέλουμε πραγματικά να λέμε ότι ακολουθούμε τον εσταυρωμένο και αναστάντα Κύριό μας. Κάποιος άνθρωπος, καταβαίνοντας από τα Ιεροσόλυμα για την Ιεριχώ, έπεσε πάνω σε ληστές. Αυτοί τον ξεγύμνωσαν, τον τραυμάτισαν, τον λήστεψαν και έφυγαν αφού τον άφησαν μισοπεθαμένο. Από εκείνο το δρόμο έτυχε να περνάει κάποιος ιερέας, ο οποίος τον είδε, αλλά τον προσπέρασε χωρίς να του δώσει σημασία. Το ίδιο και κάποιος Λεβίτης που περνούσε από εκείνο το μέρος. Παρόλο που τον είδε και αυτός, τον προσπέρασε χωρίς και αυτός να δώσει σημασία. Κάποιος όμως Σαμαρίτης που ταξίδευε και περνούσε από το μέρος εκείνο, ήλθε κοντά στον τόπο που ήταν ο ετοιμοθάνατος. Τον είδε και τον σπλαχνίστηκε. Πήγε κοντά του, άλυψε τις πληγές του με λάδι και κρασί και τις περιέδεσε καλά. Μάλιστα τον ανέβασε στο δικό του ζώο και τον οδήγησε σε ένα πανδοχείο και φρόντισε για την περιποίησή του. Την άλλη ημέρα, αφού έφευγε, έβγαλε και πλήρωσε για την φιλοξενία του ανθρώπου ο οποίος βρισκόταν σε αυτή την άσχημη κατάσταση. Έδωσε στον πανδοχέα 2 δινάρια. Δεν αρκέστηκε μόνο σε αυτό, αλλά του είπε ακόμα «Φρόντισέ τον καλά και αν ξοδέψεις και κάτι παραπάνω, εγώ θα ξαναπεράσω να σε πληρώσω». Ποιος λοιπόν από αυτούς τους 3, ερωτά ο Ιησούς Χριστός, κατά τη γνώμη σου αποδείχτηκε πλησίον εκείνου που έπεσε στους ληστές? Και ο νομοδιδάσκαλος απάντησε «Εκείνος που τον σπλαχνίστηκε». Και τότε ο Ιησούς του είπε «Απλών λόγων, αλλά δύσκολον ίσως για τον ερωτήσαντα νομοδιδάσκαλον. Πορεύου κι εσύ πει ομοίως, πήγαινε να κάνεις κι εσύ το ίδιο». Θα σταθώ, αδελφοί μου, σε αυτό το ερώτημα που έκανε ο νομοδιδάσκαλος τον Ιησού Χριστό όταν τελείωναν τον διάλογο στην πρώτη φάση, προτού ο Ιησούς Χριστός, λαμβάνοντας αφορμή από αυτό το ερώτημα, προτού είπε την ωραιοτάτην και διδακτικοτάτην αυτήν παραβολή. Τι εστί μου πλησίον? Αιώνες από τότε που ο άνθρωπος στάθηκε στα πόδια του, αιώνες οι διανοούμενοι, οι φιλόσοφοι, οι πάντες μιλούν για τον άνθρωπο. Οι άρχοντες, οι πολιτικοί, ακόμα οι σφετεριστές των εξουσιών διακηρύττουν ότι αγωνίζονται για τον άνθρωπο και μόνο. Έγραψαν οι ποιητές, οι πεζογράφοι, οι άνθρωποι του πνεύματος γενικώς για τον άνθρωπο και μίλησαν για αυτόν. Τα πάντα υποτίθεται ότι γίνονται για τον άνθρωπο. Και όμως αυτός ο άνθρωπος αντί για ευτυχία εισπράττει δυστυχία, αντί για χαρά εισπράττει πόνο,
αντί για ζωή γεύεται το θάνατο. Ξεκινώντας από πολύ παλιά, φτάνουμε μέχρι τις ημέρες μας, που ξεχυλίζει ο ανθρώπινος πόνος, που περισσεύει η ανθρώπινη οδύνη και καραδοκεί ο θάνατος, κρυμμένος ακόμα και μέσα στα σαπιοκάραβα που έφτιαξαν οι έμποροι και οι σφαγείς των εθνών και των λαών, και αναδύεται ως θαλάσσιο τέρας για να καταπιεί ακόμα και άορα βρέφη ανυποψίαστα για τον πόνο και τη φρίκη που βασιλεύουν σε αυτή τη γη, που θέλησαν κι αυτά να ανοίξουν για λίγο τα μάτια τους. Φτάνομαι μέχρι σήμερα. Από τότε παλιά, φτάνομαι μέχρι σήμερα, επαναλαμβάνω, που κανείς δεν μπαίνει στον κόπο να ενώσει δυο χέρια που ψάχνουν ανήσυχα να βρουν αγάπη στην ερημιά της γης. Κανείς δεν κάνει τον κόπο να σταματήσει μπροστά στο κλάμα, στην κραυγή αγωνίας και απογνώσεως. Κανείς δεν σταματάει για να ακούσει το χτύπο μιας λαβωμένης καρδιάς που σφαδάζει στο πεζοδρόμιο ή στην άκρη του δικού του κήπου της ευτυχίας, όπως νομίζει εκείνος την ευτυχία, πάντως ψεύτικη. Και τι σε στήμου πλησίον. Αλλά γιατί να πάμε μακριά? Ας ψάψουμε τη δική μας εσωτερική διάσταση, αδελφοί μου. Πόσες φορές συλλαμβάνουμε τον εαυτό μας να μιλάει φλίαρα για τον άνθρωπο, πόσες φορές τον προσπεράσαμε, πόσες φορές ενώ τον είδαμε δίπλα μας ούτε τον προσέξαμε ούτε τον ακούσαμε, και όμως ήταν εκεί, μας φώναζε ακόμα και μέσα από τη σιωπή του, μέσα από ένα απλωμένο χέρι που προσπαθούσε, δυστυχώς χωρίς αποτέλεσμα, να αγγίξει το δικό μας χέρι ή τη δική μας πολύ περισσότερο, πολύ μακριά ευρισκόμενη καρδιά. Αλλά σκεφτήκαμε τον εαυτό μας, τη δουλειά μας, τον κόπο, τον χρόνο που θα διαθέσουμε. Δεν πειράζει, κάποιος άλλος θα περάσει και θα σε προσέξει. Και τι σε στήμου πλησίον? Ποιος είναι ο πλησίον για τον οποίο μιλάς, Κύριε? Ο Χριστός, προσέξτε λίγο αυτό που θα πω, ο Χριστός δίνει την ταυτότητα του πλησίον, αυτού του πληγωμένου, με μια φράση που ενώ φαίνεται τόσο αόριστη, είναι τόσο συγκεκριμένη. Άνθρωπος της κατέβαινε από Ιερουσαλήμ εις Ιεριχώ. Δεν του κεντρίζει το ενδιαφέρον ο Ιησούς Χριστός λέγοντας ότι ο πατέρας σου, η μάνα σου, ο αδελφός σου, το παιδί σου, ο φίλος σου, ο συγγενής σου κατέβαινε από Ιερουσαλήμ εις Ιεριχώ. Μιλάει για την περιπέτεια ενός μακρινού, ενός άγνωστου ανθρώπου. Αυτή είναι η ταυτότητα του πλησίον. Είναι η ταυτότητα του κάθε ανθρώπου, ο οποίος είναι κοντά μας, περπατάει δίπλα μας, ο οποίος μας κοιτάζει με τα μάτια του, μας ακούει και τον ακούμε και όμως πολλάκις τον προσπερνάμε. Ο Ιησούς Χριστός και άλλη φορά έχει μιλήσει για αυτόν τον πλησίον, λέγοντας «αγαπάτε αλλήλους» και αλλού «πλην αγαπάτε τους εχθρούς ημών». Μια δεύτερη υπογράμμιση που κάνει ο Κύριος μιλώντας για τον πλησίον, εκφράζει τη δύσκολη κατάσταση στην οποία πολλάκις βρίσκεται ο άνθρωπος μέσα στην ερημιά του κόσμου. Αντίθεση, ερημιά και κόσμος. Είναι δυνατόν μέσα στον κόσμο να υπάρχει ερημιά?
και όμως, περπατώντας ένας ασκητής στους δρόμους της Αλεξάνδρειας και έχοντας δίπλα του ένα πνευματικό του παιδί, ενώ περνούσαν εκατοντάδες άνθρωποι δίπλα τους, άλλοι τους προσπερνούσαν, άλλοι σταματούσαν, ο ασκητής έλεγε «Τι έρημη πόλη είναι αυτή?» Ο υποτακτικός, ακούοντας τον λόγο πρώτη φορά, δεν μίλησε. Δεύτερη φορά ο γέροντας λέγει «Βρε παιδί μου, τόση ώρα περπατάμε σε αυτή την πόλη και άνθρωπο δεν συναντήσαμε». Λέγει το πνευματικό παιδί «Γέροντα, είσαι καλά?» Λέει «Παιδί μου, μια χαρά». «Βλέπεις καλά?» «Άριστα». «Ακούς καλά?» «Θαυμάσια». «Τότε γέροντα, τι είναι αυτό που λες? Δεν βλέπεις γύρω σου, δεν ακούς θόρυβο, δεν βλέπεις που περνάνε εκατοντάδες άνθρωποι?» «Παιδί μου, όλα αυτά τα βλέπω. Άνθρωπο δεν βλέπω». Πόσες φορές μέσα σε αυτό τον κόσμο, για περπατήστε λίγο στην Αθήνα, σε μια μεγαλούπολη, για επισκεφτείτε μια πόλη εκτός Ελλάδος, θα διαπιστώσετε αυτή την αλήθεια. Πόσοι άνθρωποι αλήθεια, και όμως ο κάθε ένας από μας αισθάνεται ξένος προς τους άλλους. Τους προσπερνάμε, δεν μας ενδιαφέρουν, ο ένας είναι μαύρος, ο άλλος είναι βρώμικος, ο άλλος είναι πεσμένος κατά γης και δεν σταματάμε ούτε μια προσευχή να κάνουμε για αυτούς. Συνηθίσαμε το φαινόμενο να είναι πεσμένοι μέσα στην ερημιά τους οι άλλοι και ίσως κάποια φορά και εμείς, χωρίς όμως να μας προσέξουν κάποιοι άλλοι, και τότε θα διαπιστώσουμε την οδύνη που βιώνει ο άνθρωπος που μέσα στον κόσμο αισθάνεται την ερημιά για την οποία μιλούσε και εκείνος ο γέροντας, αλλά και μιλάει η τραγική σύγχρονη κυρίως πραγματικότητα. Ληστές περιέπεσε. Δεν συναντάει μια τυχαία δυσκολία ο άνθρωπος. Δεν είναι μόνο το σκοτάδι της νύχτας. Δεν είναι μόνο η βροχή ίσως. Τον κατέκλεψαν οι ληστές, τον γύμνωσαν, τον πλήγωσαν, τον άφησαν μόνο στην πύλη του θανάτου. Αδελφοί μου, ο κάθε άνθρωπος είναι ένα σύμπλεγμα χαράς και πόνου. Εκεί που περπατάει ανέμελος, ξετυλίγονται μπροστά του η θύελα και η συμφορά και τότε έχει ανάγκη τον άλλον άνθρωπο. Και μια τρίτη παρατήρηση, μια τρίτη έμφαση στο λόγο του Κυρίου. Η ιδιότητα του πλησίον δεν έχει σχέση με μια επίφαση της κοινωνικότητας. Δεν είναι εξωτερική, δεν είναι τυπική, είναι ουσιαστική. Αυτή η ιδιότητα γεννιέται μέσα μας, συνεπέρνει την ύπαρξή μας, φλογίζει και δραστηριοποιεί τον εσωτερικό μας κόσμο. Είναι η δύναμη εκείνη που ενεψύχωσε όσους ακολούθησαν τον Κύριον μας Ιησούν Χριστόν, τους Αγίους Αποστόλους, τους Αποστολικούς Πατέρας, τους μάρτυρας, τους Αγίους και Οσίους της Εκκλησίας μας όλους. Είναι η δύναμη εκείνη η οποία έκανε τον άνθρωπο του Θεού, ο οποίος περνούσε δίπλα από έναν λεπρό, για να του πει «Μακάρι να γινόταν ο Θεός τώρα να δώσει να πάρω το δικό σου σώμα, να έχω εγώ τις δικές σου τις πληγές και εσύ να πάρεις το δικό μου, ώστε να αισθανθείς αυτή τη χαρά που αισθάνομαι και εγώ, την υγεία δηλαδή». Και το έλεγε από τα τρίσβαθα της ψυχής του. Και πόσοι άλλοι θέλοντας να μπουν στη θέση του πάσχοντος ζητούσαν από το Θεό να τους απαλλάξει από την κατάσταση στην οποία ζούσαν της ανέσεως ή της υγείας για να μπουν στη θέση εκείνου που υπέφερε. Η καρδιά λοιπόν με τη δική της λογική μπορεί να γκρεμίσει τα σύνορα, μπορεί να ξεπεράσει όλες τις δυσκολίες. Η αγάπη που ζητάει ο Θεός να προσφέρουμε προς τους συνανθρώπους μας
και μέσω των συνανθρώπων μας εις εκείνον είναι αυθόρμητη, είναι έμπρακτη, είναι ηρωική, είναι ανιδιοτελής, είναι παγκόσμια. Για αυτή την αγάπη μιλάει ο Χριστός, για αυτή την αγάπη μιλάει η Εκκλησία, για αυτή την αγάπη μιλάμε και όλοι χωρίς όμως να την έχουμε κατανοήσει εις βάθος, αλήθεια. Όσοι δεν κατανοήσαμε αυτό το μεγαλείο της αγάπης, όσοι δεν ακούσαμε, δεν προσέξαμε, δεν εμβαθύναμε, δεν μελετήσαμε σωστά και ουσιαστικά το Λόγο του Θεού, πώς θα αντέξουμε στην ώρα της κρίσεως? Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, και με τα λόγια του θα τελειώσω την σημερινή μου αναφορά στο Ιερόν Ευαγγελικό Ανάγνωσμα, γράφει για εκείνους που αγαπάνε, γράφει για την αγάπη. Τις αγαπώσει τα δύσκολα εύκολα γίνονται. Για αυτούς που αγαπάνε δεν υπάρχει καμιά δυσκολία. Ξέρετε γιατί το λέγει ο Ιερός Πατήρ της Εκκλησίας αυτό? Γιατί η αγάπη είναι μεγάλη δύναμη. Είναι δύναμη που υπαγορεύει τη θυσία. Η αγάπη είναι εφευρετική. Γιατί προκειμένου να απαλύνεις τον πόνο του άλλου, ψάχνεις να βρεις τρόπους, αν σε ενδιαφέρει ο άλλος και αν ουσιαστικά θέλεις να κερδίσεις τον παράδεισο. Και παρακάτω λέγει, «Τι ούτι της αγάπης οι οφθαλμοί, ούχ οδό διακόπτονται, ου χρόνο μαραίνονται». Αυτά είναι τα μάτια της αγάπης. Δεν μπορεί ούτε ο μακρύς δρόμος να τα σταματήσει, αλλά ούτε και ο χρόνος να τα μαράνει. Τι ωραία λόγια, αδελφοί μου, που λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Και συνεχίζει, «Τι αυτή γάρ της αγάπης η δύναμης, ου διεγείρεται οδού μήκη, ουδέ μαραίνεται χρόνου πλήθη, ουδέ νικάτε επειρασμόν επαγωγές, αλλά ταύτα πάντα νικόσα, ανωτέρα πάντων γίνεται και προς ύψος άφατον έρεται». Τέτοια είναι η δύναμη της αγάπης. Δεν την εμποδίζει το μήκος της οδού, δεν την ξεραίνει ο χρόνος, δεν την νικούν οι πειρασμοί και οι όποιες δυσκολίες, αλλά όλα αυτά τα νικάει και γίνεται ανώτερη πάντων και ανεβαίνει σε ύψος δυσανάβατον ανθρωπίνης λογισμής. Ας κάνουμε λοιπόν πράξη των λόγων και την εντολήν του Κυρίου μας. Πορεύου και εσύ ποιη ομοίως. Αμήν. Δόξα